Γεια σας. Εμείς είμαστε η Τσιτσουλού Productions. Δηλαδή θα βρείτε τα βιντεάκια μας στο YouTube μέσα, πες και εσύ. Για να τα βρείτε θα γράψετε. Μάλλον θα πληκτρολογήσετε για να το πούμε και σεξ. Μαγικά τηλεμετρίξ. Θα μπείτε και θα δείτε τα special video clips. Θα ανεβάσουμε και έτσι ένα αγροτάκι, θα δείτε είναι πολύ ωραία. Καταρχήν τώρα αυτή τη στιγμή δεν είναι βίντεο για τέτοιο, είναι καθαρά διαφήμιση. Αυτά. Πες και εσύ κάτι. Μέσω high five Έχω μπει μέσα και στέλνουμε το τέτοιο μας, όλα μας. Εδώ παιδιά είναι τα συνεργά μας, όπως θα τα δείτε. Και μετά έχουμε μια παράσταση για μια κοπελίτσα πολύ καλή μας φίλη. Αυτά. Μια χαρά. Αντίο.